Προσέξτε τώρα να δείτε. Ναι, εντάξει, ναι, τα έχω κάνει μέσα. Λοιπόν, πόσο σημαντικό είναι το να είσαι 18 χρόνια με μια εταιρεία, στην οποία με το που ξεκινάς, το πρώτο πράγμα που ακούς από πολλούς ανθρώπους, ιδίως ανθρώπους που συναναστρέφεσαι στην αρχή, γιατί στην αρχή θα πας σε δικούς ανθρώπους, το πρώτο πράγμα που σου λένε είναι. Τι σου λένε? Τι βλακία είναι αυτή που κάνεις. Τώρα μην πούνε βλακία. Σου λένε, είσαι σίγουρος, θα το κάνεις για λίγο καιρό και μετά κατά πόσο θα το συνεχίσεις. Η ΕΛΕΡ για μας τα τελευταία 17 χρόνια είναι αποκλειστική απασχόληση. Το πρώτο χρόνο ήταν παράλληλη εργασία. Λοιπόν, εδώ και 17 χρόνια δηλαδή είμαστε μόνο με την ΕΛΕΡ. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, γιατί στις μέρες τις οποίες διανύουμε τώρα, δεν ξέρω βέβαια αν εσείς προσωπικά έχετε κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα. Το πρόβλημα που έχουν περισσότεροι άνθρωποι είναι ότι δουλεύουν και δεν πληρώνονται. Με την ΕΛΕΡ ξέρεις ότι οτιδήποτε δικαιούσε, το παίρνεις στο ακέραιο. Τουλάχιστον αυτό έχω δει όλα αυτά τα 18 χρόνια και έτσι όπως λειτουργεί η εταιρεία, γιατί είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις και με ποια εταιρεία συνεργάζεσαι, έτσι, γιατί πολλές φορές σε περιόδους που υπάρχει οικονομική δυσκολία, υπάρχουν και πολλές εταιρείες οι οποίες τι κάνουνε, υπόσχονται το γρήγορο, το εύκολο κέρδος, το οποίο όμως ποτέ δεν έρχεται. Και ποτέ δεν έρχεται γιατί δεν υπάρχει εύκολο κέρδος και δεν υπάρχει κάτι που θα σου αλλάξει τη ζωή χωρίς να κάνεις τίποτα. Αυτό το θεωρούμε δεδομένο. Απλά επειδή παρανοούμε πάρα πολύ στην εποχή μας, και ένα πολύ καλό παράδειγμα είναι το παράδειγμα της Αμφίπολης. Έχετε δει όλοι, φαντάζομαι, στην τηλεόραση που έχει βρεθεί εκεί, έτσι. Λοιπόν, και αντί να αγωνιούμε και να σκεφτόμαστε και να απολαμβάνουμε την ομορφιά που μας προσφέρουν όλοι αυτοί οι αρχαίοι Έλληνες, τι σκεφτόμαστε? Αν θα έχει μέσα χρυσά για να ξεχρεώσουμε σαν χώρα. Κρίμα που δεν έχουμε ένα χωράφι, ένα οικόπεδο εκεί τριγύρω, μπας και ανοίξουμε κανένα μαγαζί να βγάλουμε χρήματα. Δει, η αρπαχτή. Και χάνουμε τις ευκαιρίες. Γιατί οι ευκαιρίες υπάρχουν στη ζωή μας. Ίσως δεν είναι πολλές, αλλά υπάρχουν. Δεν είναι μόνο ευκαιρία το να έρθεις σε ένα σεμινάριο για να ακούσεις για μια ευκαιρία. Μια ευκαιρία μπορεί να σου τύχει σε μια παρέα που κάθεσαι, σε μια παρέα που συζητάς. Μια ευκαιρία μπορεί να σου τύχει από το πουθενά, έτσι. Κατά πόσο όμως είσαι ανοιχτός ώστε να δεχτείς κάποιες ευκαιρίες. Και μια που μιλάμε για την αρχαιότητα που έχουν να μας προσφέρουν τόσα πολλά πράγματα αυτοί οι άνθρωποι. Ποιο πατάω? Εκεί. Λοιπόν, να μοιραστώ μαζί σας κάτι το οποίο ισχύει 100% σε αυτό το οποίο κάνουμε. Σε αυτό που λέγεται ΕΛΕΡ. Ο αρχαίος λοιπόν Σωκράτης είχε πει το εξής. Δεν μπορώ να διδάξω σε κανέναν τίποτα, μπορώ μόνο να τον κάνω να σκέφτεται. Έτσι γίνεται και στην ΕΛΕΡ. Το αν θα ακούσουμε για μια ευκαιρία δεν σημαίνει ότι θα μας αλλάξει τη ζωή χωρίς να κάνουμε τίποτα. Παράδειγμα, αύριο έχει προσφορά στα Καρφούρ οι μπριζόλες. Πολύ καλή ευκαιρία. Μας αλλάζει τη ζωή? Όχι. Υπάρχουν διαφημίσεις που λένε αγοράστε την τάδε κρέμα και θα αλλάξει η ζωή σου. Αγόρασε αυτό το αυτοκίνητο και θα αλλάξει η ζωή σου. Ωραία, το αγοράζω αυτό το αυτοκίνητο.